Τους τελευταίους 12 μήνες έχουν γίνει μαζικές απεργίες οι οποίες οθούν τον ελληνικό λαό σε τολμηρότερες ενέργειες. Οι δυνάμεις κατοχής αναγκάζονται να χρησιμοποιούν πρωτοφανή μέτρα καταστολής για να διαλύσουν το επαναστατημένο πλήθος. Η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρισμένη. Καθημερινώς ο λαός απαιτεί εξέγερση. Ζητάει συμβουλές από έμπειρους επαναστάτες. Ο λαός δεν φοβάται να αναμετρηθεί με την κατοχική συμμορία. Το επίπεδο πολιτικής του συνειδήσεως ξεπέρασε όλες τις συνδικαλιστικές και κομματικές ηγεσίες. Σε όλη την Ελλάδα έχει αρχίσει ο σχηματισμός των πρώτων πυρήνων επαναστατικού στρατού. Μία τέτοια οργανωτική προσπάθεια είναι φυσικό να αντιμετωπίζει πολλές αδυναμίες. Δεν υπάρχουν έστωροι αξιωματικοί να διδάξουν τον ελληνικό λαό τεχνικές πολέμου. Σε αυτή τη φάση, οι πολεμικές επιχειρήσεις πρέπει να είναι αυτοτελείς. Μικρές ομάδες 3-4 ατόμων, χωρίς να περιμένουν καθοδήγηση από κεντρική ηγεσία, πρέπει να αρχίσουν πλήγματα εις βάρος των κατακτητών. Κάθε ομάδα πρέπει να εξοπλίζεται μόνη της με ό,τι μπορεί. Μολότοφ, μαχαίρι, πιστόλι, πρόπαλο, ύφασμα βουτυγμένο σε πετρέλαιο, τσεκούρι. Ουδής πρέπει να αναμένει βοήθεια από κάποια κεντρική επαναστατική ηγεσία. Η προμήθεια θα γίνει από κάθε ομάδα μόνη της, με ό,τι μέσον βρίσκει εύκαιρο. Κάθε ομάδα πρέπει να δημιουργήσει απλούς κανόνες ασφαλείας, όπως συνθηματικά, ώρες και τόπους συναντήσεων, τεχνικές διαφυγής από τον κατακτητή, αποθήκης οπλισμού. Οι ομαδάρχες θα αναδειχθούν μέσα από τις μάχες και όχι μέσα από ψηφοφορίες. Κάθε ομάδα πρέπει να έχει δικούς της κανόνες ασφαλείας και μεθόδους δράσεως και να προσπαθεί να κάνει γνωστές στον ελληνικό λαό τις ενέργειές της, ώστε να αναθαρρούν οι πάντες. Τα επαναστατικά γεγονότα θα ξεσπούν απροειδοποίητα και κάτω από δύσκολες συνθήκες. Γι' αυτό οι ομάδες του επαναστατικού στρατού πρέπει να συνεννοούνται σε ελάχιστο χρόνο για να καταφέρουν πλήγματα στον κατακτητή. Όσοι δεν θέλουν ή δεν μπορούν να φέρουν όπλα, μπορούν να βοηθήσουν σε άλλες εργασίες, όπως διασώζοντας τραυματίες από τα χέρια των δυνάμεων καταστολής, απελευθερώνοντας συλληφθέντες επαναστάτες όταν οι δυνάμεις καταστολής είναι λίγες αριθμητικώς, καθοδηγώντας το πλήθος στο να προβαίνει σε πολεμικές ενέργειες κατά των δυνάμεων καταστολής, βάζοντας φωτιά σε κατοχικές υπηρεσίες, κόβοντας καλώδια επικοινωνίας των κατοχικών υπηρεσιών. Οι μικρές, ευέλικτες και ταχύτατες σε δράση ομάδες, όντας συσπηρωμένες, αποκτούν τεράστια ισχύ πυρός. Η οποιαδήποτε αναβολή στην ανάληψη δράσεως είναι θανατηφόρος. Αναχαιτεί στην ορμή του επαναστατημένου λαού. Κάθε ώρα, κάθε στιγμή που περνά, πρέπει να γίνεται μια επίθεση κατά των κατακτητών. Κάθε ομάδα πρέπει να επιλέγει τους στόχους που θα πλήξει εκ των προτέρων. Ο επικεφαλής της ομάδος θα έχει το γενικό πρόσταγμα. Σε επίπεδο πυρήνων και ομάδων δεν έχει νόημα η απονομή βαθμών στους ομαδάρχες του επαναστατικού στρατού. Όμως πρέπει να υπάρχει συντονισμός των επιθέσεων με άλλες επαναστατικές ομάδες. Σε περίπτωση γενικής σειράξεως πρέπει να πληγούν οι κυβερνητικοί στόχοι και να τιμωρείται αμήλικτα το πλιάτσικο από συμμορίες κακοποιών. Κάθε επαναστατική ομάδα πρέπει να εντοπίζει γρήγορα τους πράκτορες του εχθρού που θα προσπαθήσουν να εισχωρήσουν στις τάξεις της και να τους αξιολοθρεύει χωρίς κανένα έλεος. Η αποφασιστικότητα και η ταχύτητα στη δράση είναι το κλειδί της επιτυχίας για κάθε ομάδα. Μόλις σχηματίζονται νέες ομάδες επαναστατικού στρατού, πρέπει να εξοικειωθούν με τη θεωρητική και πρακτική πλευρά των καταδρομικών επιχειρήσεων σε περιβάλλον πόλεως. Θεωρητική κατάρτιση στον επαναστατικό πόλεμο σημαίνει μελέτη βιβλίων για τις οδομαχίες, ανάλυση στρατιωτικών τεχνικών, διαλέξεις από στρατιωτικούς που συμπαθούν την Επανάσταση. Η πρακτική κατάρτιση έπρεπε να έχει αρχίσει από εχθές. Τα γεγονότα μας έχουν ξεπεράσει. Οι επαναστάτες πρέπει άμεσα να ασχοληθούν με τις προπαρασκευαστικές και πολεμικές ενέργειες. Στις προπαρασκευαστικές ενέργειες υπάγονται η προμήθεια πολεμοφοδίων και οπλισμού, η επισήμανση δρόμων και κατοικιών κατάλληλες για οδομαχίες, δημιουργία κινητών επιτελείων οδομαχιών, συλλογή και διανομή πληροφοριών από και προς τους επαναστάτες, οργάνωση δικτύου επικοινωνίας με ασυρμάτους, διαδίκτυο, κινητά τηλέφωνα, αναγνώριση και ανίχνευση των στόχων, μαθαίνουμε τα σχεδιαγράμματα φυλακών, τραπεζών, εφοριών, πληροφορούμαστε τις συνθήκες φρουρήσεως των δημοσίων κτηρίων και πού διατηρούν τα αρχεία τους,
Προσπαθούμε να συνάψουμε φιλίες με υπαλλήλους σε αστυνομία, τράπεζες, δικαστήρια, ταχυδρομεία, τηλεπικοινωνίες. Πληροφορούμαστε πού είναι οι αποθήκες οπλισμού και τα οπλοπολία της πόλεως μας. Πληροφορούμαστε τα συστήματα ασφαλείας των τραπεζών. Σε αυτούς τους τομείς μπορούν να δουλέψουν οι πάντες, ακόμα και οι γέροι, οι γυναίκες και τα παιδιά. Πρέπει να εντάξουμε στις ομάδες του επαναστατικού στρατού όσους θέλουν να συμμετέχουν στην Επανάσταση, αλλά είναι ανήμποροι να φέρουν όπλα. Οι ομάδες του επαναστατικού στρατού πρέπει άμεσα να περάσουν στις πολεμικές ενέργειες, ώστε οι επαναστάτες να αποκτούν θάρρος, εμπειρία και να γυμνάζονται στις πιο δύσκολες και πολύ ωραίες μάχες εις βάρος των κατακτητών. Πρέπει να εντοπίζουν τα αδύναμα σημεία του εχθρού, να τον χτυπούν και να εξαφανίζονται αποφεύγοντας τη σύλληψη. Οι επαναστατικές μονάδες πρέπει να προμηθεύονται όπλα. Πρέπει άμεσα να κατάσχουν χρήματα από το κράτος, τις εφορίες και τις τράπεζες. Δεν πρέπει να αναβάλουν τη δράση για κανένα λόγο περιμένοντας την γενική εξέγερση. Χωρίς προετοιμασία σε μικρότερες και ενδιάμεσες εξεγέρσεις, θα είναι αδύνατο να συμμετάσχουμε με επιτυχία στη μεγάλη εξέγερση. Οι ανοργάνωτες ατομικές ενέργειες, όταν επαναλαμβάνονται χωρίς μέθοδο, προκαλούν σπατάλη δυνάμεων. Αλλά δεν πρέπει να λησμονούμε ότι το σύνθημα της Επαναστάσεως έχει δοθεί από το λαό. Κάθε επαναστάτης έχει την υποχρέωση, όταν βρει ευνοϊκές συνθήκες, να δράσει άμεσα. Η εξολόθρευση των χαφιέδων, η απελευθέρωση των κρατουμένων, η αρπαγή χρημάτων της κατοχικής συμμορίας για τη χρηματοδότηση της Επαναστάσεως, η εκτέλεση πρετοριανών της κατοχικής συμμορίας ήδη βρίσκονται σε εξέλιξη, αλλά προς το παρόν είναι μικρής εκτάσεως. Οι ανάγκες της εξεγέρσεως είναι πολύ μεγαλύτερες. Κάθε επαναστατική ομάδα πρέπει να είναι έτοιμη για τέτοιες επιχειρήσεις εις βάρος των κατακτητών. Αφήνοντας να μας διαφύγει σήμερα μια κατάλληλη ευκαιρία για μια τέτοια επιχείρηση, θα είμαστε ένοχοι για ασυγχώρητη αδράνεια και παθητικότητα. Τέτοια ενοχή είναι μέγα έγκλημα για έναν επαναστάτη σε περίοδο εξεγέρσεως. Είναι ντροπή για κάθε Έλληνα που επιδιώκει την ελευθερία στην πράξη και όχι στα λόγια. Η καθημερινή πείρα των πολεμικών επιχειρήσεων θα μας δείξει ποιος θα είναι ο αναγκαίος αριθμός μελών σε κάθε ομάδα και για ποιο είδος πολεμικής ενέργειας. Οι ομάδες πρέπει να αποκτούν μόνες τους την πείρα χωρίς να περιμένουν υποδείξεις από άλλους. Οφείλουν να ζητούν από άλλες ομάδες κάποιον έμπειρο επαναστάτη για να τους συμβουλεύσει για διαλέξεις και συζητήσεις, όμως αν δεν υπάρχει διαθέσιμος τέτοιος σύμβουλος, πρέπει να αρχίσουν αμέσως τις πολεμικές επιχειρήσεις, χωρίς καθυστέρηση. Στις επαναστατικές ομάδες δεν πρέπει να βάζουμε εξαιρετικούς φραγμούς στα ιδεολογικά ζητήματα. Όποιος θέλει να πολεμήσει για την ελευθερία και αποδεικνύει στην πράξη τη βούλησή του, συγκαταλέγεται στους επαναστατημένους Έλληνες. Δουλεύουμε από κοινού με επαναστατικές ομάδες, χωρίς να διασπάμε τη δική μας συνοχή. Συγχρόνως, δεν επιτρέπεται να συγχρονιζόμαστε με πατριώτες που μιλάνε χωρίς να πράττουν, που υπόσχονται χωρίς να παράγουν έργο. Πρέπει να επεξεργαστούμε κανόνες κοινής δράσεως με όλες τις επαναστατικές ομάδες σε επίπεδο πολεμικών επιχειρήσεων, χωρίς όμως να διαπραγματευόμαστε ιδεολογική και οργανωτική συγχώνευση με επαναστάτες που απορρίπτουν την ελληνική κοσμοθέαση. Θα βρούμε κοινές μορφές και όρους δράσεως, αλλά μέχρι εκεί. Δεν πρέπει να φτάνουμε στα άκρα καταρτίζοντας πολύπλοκα στρατιωτικά σχέδια με κίνδυνο να αναβάλουμε συνεχώς τη δράση, δηλαδή τη ζωντανή επανάσταση. Η εξέγερση θα γίνει αναπόφευκτα μέσα σε συνθήκες που οι ανοργάνωτοι Έλληνες θα είναι πολλαπλάσιοι των οργανωμένων Ελλήνων. Σε τέτοιες συνθήκες είναι δεδομένο ότι θα χρειαστεί να δράσουμε επί τόπου, αρκετές φορές κατά μόνας ή με 2-3 συμπολεμιστές. Οι καθυστερήσεις, οι συζητήσεις, οι αναβολές, η αναποφασιστικότητα προκαλούν καταστροφή στην υπόθεση της ελληνικής επαναστάσεως. Αντιθέτως, η αποφασιστικότητα, η δράση, το άρπαγμα κάθε ευκαιρίας για πλήγματα στον κατακτητή, η άμεση διέγερση του επαναστατικού πάθους του ελληνικού λαού θα κατεβάσουν στους δρόμους εκατομμύρια Ελλήνων. Το στιβαρό χέρι της επαναστατικής δικαιοσύνης που τιμωρεί αμήλικτα τους κατακτητές και τους ενέκους του καθεστώτος εγγυάται τη συνεργασία του ελληνικού λαού με τους επαναστάτες. Οι επαναστάτες πρέπει να απαιτούν από τον ελληνικό λαό τίποτα λιγότερο από έναν τίμιο, αδίστακτο, αμήλικτο, αδιάλακτο, εθνικοαπελευθερωτικό πόλεμο εις βάρος των κατακτητών. Ο αγώνας εναντίον των κατακτητών είναι μια ευλογημένη πολεμική επιχείρηση που από τη μία μεριά διδάσκει τους στρατιώτες του επαναστατικού στρατού
τους δίνει το βάπτισμα του πυρός και από την άλλη μεριά δίνει θάρρος στον ελληνικό λαό, επεκτείνοντας την Επανάσταση σε όλη την υπόδουλη Ευρώπη. Οι Ευρωπαίοι περιμένουν από τους Έλληνες την έναρξη της Επαναστάσεως. Οι ομάδες του επαναστατικού στρατού πρέπει αμέσως να μελετήσουν ποιοι, πού και πώς συγκροτούν τις δυνάμεις κατοχής και μετά να αναλαμβάνουν ένοπλη δράση, τσακίζοντας τις κατοχικές συμμορίες, ανατινάσσοντας τις βάσεις των επιτελείων τους, εξοντώνοντας τους αρχηγούς τους, αρπάζοντας τον οπλισμό και τα χρήματά τους, παίρνοντας αιχμαλώτους για ανταλλαγή με τους αιχμαλωτισμένους επαναστάτες, πυρπολώντας κάθε αιστεία διαφθοράς του κατοχικού καθεστώτος.